Λίγο έστειλε μήνυμα, ναι. Τι έστειλε? Λίγο μετά που με έστειλε, αφού έστειλε στα χώρα. Μira, είδα τα ίδια με το... Τι έστειλε? Άντε ρε! Στέγιο, πρόστιμο 50 ευρώ. Στείλ μου για να κάνει. Πρόστιμο 20 ευρώ επιφάνειος και 40 στελείς. Παίζουμε και ανήκω. Και φαγιά, πάτε. Ο Επιφάνιος έκαμε δηλώσεις, α? Είναι να μας δέρουν. Χρειάζεται ξύλο, χρειάζεται καθαρό μυαλό. Άντε ρε! Άντε και 10 ξεκινούμε. Άρα μπροστά ο Λουίτσι Βαντελής, δεξιά ο Γιώργος, αριστερά ο Κώστας. Είναι συνέξον το φύλλο χάρη. Είναι συνέξον το φύλλο. Βαντελή, έλα ρε. Στέγιο, παίζουμε. Στείλες 40 ευρώ προστιμό. Είναι την ώρα, ρε. Παντελή γύρισε Επιφάνιο, εγώ Νικολά. Μην Μούσκο. Στέφανα, μας φώναξε να κάνω. Παντελή με Μούσκο, αλλάξε τώρα. Εγώ Στέγιο.
μπράβο. Άτα, θα εκτιμήσεις. Άλλαξε, έλα ποδά. Έλα ρε. Εκλειστή ρε. Άντε ρε Στέφανε, έχεις Μιλούμε ρε. Έλα. Έλα, πολλά τρέχει. Ωραία, το πάω παγιόν πράγκα. Κάνε το ματσίχα ρε βελέ. Εγώ στο Στεφάνο. Παντελής στην μπάλα. Έλα, Λουίς Τέγιο. Είναι και στο Στεφάνο. Ο Λουίς στην μπάλα. Παντελή αριστερά, με πουλήσεις την μπάλα. Αριστερά σου. Είναι δικός σου, ένα και άλλο. Τέλειο. Ούκο. Έτσι μεταξύ, έχει λίγο έννοια. Κάποτε πάμε τρεις μπροστά και μια πάσα, δεν έχει κέντρο. Μόλις τέτοιο Στέφανο, αμήλιος τέτοιος. Παίζουμε. Έλα. Κάτσε το κοπελούι, ρε. Γιατί πασάραν ρε. Εντάξει. Ναι, δικαιούται. Μπορεί να όλοι με... Εξιάμα. Τελειώνει η φάση, είμαστε παραπάνω. Άλλαξε. Δεν είμαστε τώρα, πρέπει να τελειώσει anyway. Έλα. Πίσω, ρε. Λούι. Μέσα. Πρώτα η προσκλήση. Έχασε με ρε ο Λούι, κάτω το κύριο πάνω. Τσίπα. Μας Μπράβο. έλα. Μπράβο. Βοηθώ. Έλα, Στέφανε, έλα, Στέγιο. Μαύρη. Με τον Λούι, ένας τον Λούι. Αριστερό και σιούτ. Έλα. Είσαι σίγουρα. Έλα, συντονισμό πίσω. Για με έχει πάση ελεύθερη, πάλεσε. Αντρέα, κάμε όπως. Γιατί κάμε έτσι, όχι. Κάμερα είναι όπως. Εντάξει, κάποιος. Ο Στεφάνο. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε μου, Πάσα. ωραίο. Έλα πίσω. Μπράβο, εντάξει, δικό μας. Μπράβο, Χριστόφορο.
Και έχω δυο. Μπράβο. Σιούτ. Ευθεία! Παντέλη, sorry ρε κουμπάρε, σε είπα. Έλα, πάμε! Έλα, πάμε. Δώσε με το στέγιο. Ποιος πάει με το στέγιο. Μην είναι με το στέγιο, εσύ. Πίσω, πάρ' την πίσω, πάρ' την πίσω. Είναι. Εγώ τελευταίο. Δεν είμαστε γύρω πάλι. Πάμε, έλα. Επιστρέφω και καλύφουμε. Παντελή αριστερά, Μούσκο. Παντελή Μούσκο. Στελούι Παΐνι. Εξήρε. Έλα, κίνηση που να κάνουν κίνηση μέσα. Σίγουρα παίζουμε. Είναι δεξιά, είναι δεξιά. Το ρωτάω από στην αρχή και να τους σοβαρίσουμε. Άντε ρε βάστε έναν τέρμα πριν να μου. Δεν μπορώ να πω με μήνε. Ένα ψυχοδεγό το πίσω. Στέφανος. Μπράβο ρε. Πάει να μείνει κοντά στο στέγιο. Από το στέγιο στον τάσο. Μπράβο ρε. Τέλειωσε. Μπράβο ρε χώρα, κίνησε πολλά ρε. Μπράβο ρε, μπράβο. Πολλά ωραία, Στέφανο.
δεν τα πω. Μας που να είναι ώρα. Εσύ είσαι ταμπόρο. Μπράβο ρε Παντελή, μπράβο. Έτσι νικούμε το χάρι, όπως έκανα. Πέμας, ενώ που εγώ. Έλα. Έτσι ο Στέλης, πες σου. Όπως σε παίζετε πριν μπροστά, όπως σε παίζετε πριν. Εγώ Στέφαν. Bravo, por Lauro. Όχι, παίζει αριστερά ο Χριστόφορος είπαμε. Το τσαρτέρεις εσύ, μιλάτε. Ποιος να παίξει αριστερά. Ω! Ωραία. Κι εγώ. Γραμμή σου. Άρχισα. Έλα. Στεφανό. Μην είσαι Στεφανό να πράγμα. Έχεις δυο δάμε. Χριστόφορος έχεις δυο. Ο Λούις τον Νικόλα. Εγώ μας. Μπράβο. Μίλησε Νικόλα. Μας ευχή. Είμαι σίγουρα. Μπράβο, τέλειωσε. Μπράβο. Στεφανό. Ο Λούις με τον Μούσκο. Γιώργο είσαι Νικόλα. Παντελή αριστερά Επιφάνιο. Είδες το πάτημα της περασμένης εβδομάδας. Το οποίο είναι. Ναι. Πάσαν και κίνηση, είναι σύλλο. 2-2, αυτή στο Παντελή. 2-2 τώρα. Ο Λούις με την μπάλα. Παντελή πάνε Μούσκο. Έλα τέρμα.
Αλλόνα, έλα. Παίκτες, άστε πολλά ψηλά, άστε πολλά ψηλά. Ένας. Πιένε ήρθα, πιένε ήρθα. Στεφάνε πίσω, πίσω. Πίσω. Μπράβο. Έλα, πάμε, πάμε. Ποιος είναι μόνοι τώρα. Εσύ. Δεν παίχνει. Πανιός. Όχι ούτε στη μαπά. Πάει αριστερά, πίσω από το πάνω. Σας πεντιώ ελκυώ, α. Παίζει ο Χαρίς. Γερμάς. Ξανά, εγώ ξανά έφερε ευκαιρία. Δώσε ο Αντελής. Λίγο αφιλής. Έλα, σίγουρα. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Πίσω, γυρίζουμε. Καλό να γύρισε λίγο. Να ξαγυρίσει. Ένας άμυνα, ρε. Μπράβο, αυτό. Μπράβο, αυτό. Και Χριστόφορος πάει. Μπράβο. Πάρα πολλά ωραία. Μπράβο, 3-2, μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Gini πάσα από Gini, πάρα πολλά. 3-2, ο Λούκας ασύστε ο Πάλος. Μπράβο. Μπράβο ρε, μπράβο. Έχασα διαβούρησα αυτό ίσως συμβιάω ρε. Έχασα. Πάμε, πάμε. Στον γκολ είχα συμμετοχή 4 άτομα της ομάδας, 5. Εντάξει, εντάξει. Ελάτε ένα στο Στέφανο. Πάνε στο Στέφανο. Μιλάτε. Βρουν πορτάρι. Ο Νικολά. Παντελής να πάει. Zida, εσύ πας στην στέκη να καλελείτε. Άντε, λίνκιν είσαι. Ήταν μόνος του ρε. Άντε. Είναι ωραία μήνα. Είναι πολλά δύσκολη. Περπατούν πολλά. Λίνκιν είσαι. Ανοίξε μαζί του, κλείστε λίγο προς το κέντρο. Έλα. Sorry. Δεν ήταν να ρίξει. Έλα. Ελάτε να ταμέ. Λιβάνε μέσα. Είπε λάδω τσάμε. Στέφανο. Στεφάνιος. Πίσω σου. Μπράβο ρε. Καλό. Δεν πειράζει. Αν είναι κοκκίμα, άλλο. Δεν τους δάμε μόνοι τους. Ποιος είναι δεξιά. Μπράβο, Ρε, Παντελή. μόνοι τους πω. Η φίεδρη πιο ρε. Η φίεδρη πιο πάνω. Κοίτα, πιο μόνοι τους τσιμούν ένας. Μετά. Γι' αυτό μου σας λέω. Λούκα, γύρισε. Θα πιέσουμε να πιέσουμε εμείς. Είστε άμες στο κέντρο ρε, τσάμε στο κέντρο. Πήγαινε πάρε την Δεν μπάλα. σας παρασύρουν και που ανίου πλάγια. Και πίσω, Στέφανο.
Δεν πιέζει τόσο ψηλά. Τώρα χάσαμε, είμαστε Φάνε, Γιώργο. Γύρι στη μέσα να πιάσει τον κόρ. Κάμω ότι... Έλα. Δεν έπαιξε. Ποιος. Κάμε δική σου. Εντάξει, πρώτη. Πάμε. Τέρμα. Δάμε ο Παντελής, Στέφανε, έλα. Κλείσει Αλώνας, έλα Νίκο. Νίκο μας δάμε. Δώστε χέρι, αντέχει. Πού είναι αντιπρόεδρο, δεν μπορεί να είναι στέγη. Πάμε μπρος τίποτα στο στέγη. Τώρα ήταν μέσα, εντάξει. Στην μπάλα, ο Λούις. Εγώ Νικόλα. Παντελή δεξιά μου. Μούσκος. Τζίσι! Μπράβο, Το ρε. πάσες είναι! Μπράβο, Στέφανε, μπράβο. Gol o Buscos, assist o Stefan. Λίγο να μιλούμε το που φεύγουν. Μόνο να μιλούμε το που φεύγουν. Βρίσκουμε ένας άτομο με τρεις. Μιλάτε. Ήρεμα. Έλα Νίκο, έλα. Βοηθούμε. Busco, πήρε. Μαγάρι, γος. Δεξιά. Μπράβο, Βίκη. Παντελή τον Νικόλα. Εντάξει, ήρθα εγώ. Δεν μπορείς να κουράς, Είναι φόρες. Αριστερό, Ελάτε. Έλα ξανά. Να φροναγούμε και εμείς τον Λούι ρε. Τρεις ρε, με 2 ρε, άντε. Πάσα που στέλνει. Ταχύτατα ρε. Έναν παίχτη. Μείνετε μαζί του παίχτη σας. Θέλει ο πισός.
ένα του, Ακόμα ένα. 3 να πάμε. Όλα διάστε, όλα δεν και πάει. Όλα διάστε. Πάμε! Άνοιξε πιο. Έλα Επιφάνη, έλα σιγά σιγά, έλα Στέλιο! Μπράβο, ρε. Κόμμα, κόμμα. Μπράβο! Έχεις το δικαίωμα να πασάρεις. Για πρώτα. Μπέξα. Καλά, you have the right. Έλα. Κότσος! Μπράβο! Κλείσε, κλείσε, κλείσε! Ήρεμα, ήρεμα. Πάσαρε του! Βλέπει ο Λούκας, βλέπει ο Λούκας! Μπράβο, ρε. Άντε. Μπράβο! Μπράβο, Χριστό! 4-3 Παντελής, Χριστόφορος. Ένα λεπτό, ρε. Είμαστε Ενώ χαρέ φίλοι μας. ένα πράγμα στο παγούδι δεν το βγάλει, ρε, με διαγωνάζει. Μέτρα, ρε. Και περπάτησε σύγκες. Και βάζεις κρίνεις. Καθυστερού. Άντε ρε Κώστα. Θα του μυστικά. Δεν καλείς το στόμα του. Δεν του δεύτερο για μένα πήγαινε. Κάμε τα γελάσου. Δεν μας το τραγελάσου. No, κάμε εγώ. Τι πήρε η βούλη. Ναι, ναι, ναι.
Πάμε. Έλα. Δεν σταματούμε, ακολουθούμε τους παίκτες. Συγκεντρωμένα, συγκεντρωμένα. Πάμε στον πρώτο, πάμε. Παράλληλα, παράλληλα. Κίνηση. Αυτό με πίσω σου, με πάρεις. Μέσα. Παντελή πάει είναι μουσικό. Νικόλα Παντελή. Χριστόφορο Τζαμέ, μουσικό. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο, δεν πειράζει. Εδώ. Άλλο ρε μουσικό ρε. Μπράβο, ωραία. Κύριε, μα είμαι ανοίξε, Είναι Νικόλα με τον Παντελή. έλα αριστερά. Πάμε ρε εμείς. Πάει. Αφήνω ξύρο. Έλα, Στέγιο, έλα. Τελεί. Έλα, θέσεις μας. Έμεινα αυτή. Λουίς, είδαμε ακόμα ένας. Γαμώ το καφούδι, είναι στα δίχτυα. Πάει. Πήγε αριστερά. Πίσω σου. Πάνετε ακόμα ένα. Το παιχνίδι πάθος. Γεια στην κίνηση του Στεφανού. Λάτε. Γυρίστε. Το ημικύκλιο μου είναι εξωτερικό και δεν κρατάω πορτάρι. Δικαιούται. Αλλά για να την πάρει φορά να... Δεν μας εντάξει, αφήκαμε την ούντι αυτό. Απ' την Επάτου είμαι μέσα. Μπράβο, Χριστόφορε, μπράβο. Πάσαν τώρα, πάσα. Μπράβο. Δεύτερο Λουί. Πάμε. Πίσω. Να φύγεις, να φύγεις. Επιστροφή ρε, είμαστε ψηλά. Αντέλη μου, μην απογοητεύεσαι. Έως είναι τώρα παίζουμε. Ώρα. Oye, el Gedeca le ξεκινήσαμε, el Gedeca. Κάμε στα τυφλά. Μπράβο, Σηκώ.
Έλα, πάμε! Ούτε εγώ ήξερα νομίζω. Πού είναι η μπάλα. Πουλούς και είναι. Θέλω να το δω εγώ. Πού είναι η μπάλα, έλου. Δικό μας ή πώς το δηλαδή. Τι κομμάρε. Πού καταλάβαινε μία όλους. Άγιε, τέγια. Εκεί παίξει. Νίξε θα τσανώ Λουί. Κάνει πολύ παρέα με το. Κάμω Λουί και άστε πάμε. Δεν μπορώ να πάω. Σιά μαλώνα. Κάτι θα κάνουμε σπάσα. Έρχεται κότσο, έρχεται, α. Άντε! Δάμε, δάμε, δάμε. Δάμε, δάμε, δάμε. Επιφάνειο. Πού είμαι? Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Σίγουρα. Μπράβο, άντε, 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 άντε. Μπράβο κότσο για πριν, μπράβο σου. Εντάξει, βέζω, μπράβο, στέγιο. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Αλλά δεν μπορούμε να κρατήσουμε. Έλα. Αριστερά. Στον Νικόλα. Γιώργο είσαι Στέγιο. Παντελή πάνε αριστερά σιγά σιγά. Ένας αριστερά. Ο Παντελής, είναι ο Παντελής. Πίσω. Μπράβο ρε Χριστόφορε ρε. Έτσι, 5-4, δεν συγχωρούμε. Χωρίς να είναι κάμπος αγιώς. Έλα, μην το φάει μόνο. Ένας τους και παίζει αριστερά ρε. Χριστόφορε μετακινείς. Είναι έπρεπε. Εγώ Στέφανο, Παντελή αριστερά επιφάνειο. Είναι Παντελή με Στέγιο. Ναι. Ήθελα να σε πέτω που είναι στα μέτρησα, αλλά έχω κάποιο εσένα μου μπράβο Παντελή, μπράβο. Έλα, 2. 6-4, πάμε, γκολ ο Λούκας. Ασίστ ο Λούις. Άντε, ανοίξτε στο επίπεδο καλά. Χριστόφορε, βγαίνω ο Γιώργος αριστερά, μην είναι δεξιά. Έχει 20 λεπτά, πάρα πολύ ώρα. Εγώ με τον Νικόλα. Έλα, γύρισε, Στέγιο, πες σου. Ρε, περίμενε. Πώς δεν πρέπει να δείξω εγώ. Γιωβάνι λίγα ο Στέγιον, για μένα ξανά. Είσαι μες στα πλευρά, βρε. Πήξε τη στερεότητα. Είσαι μπροστά με πάρα. Κόψαμε τους την ανάσαν. Έχασαν την αναπνοή τους. Άντε, βγάλαμε εκτός των καλών τους, πάμε παρακάτω. Είναι αθλέτικο. Έλα, ήρθε. Έχει Ρε, πολλούς καλούς για αθλέτικο έτσι είπες. Έγινε ταξί. Κάνουμε όπα, κάνουμε ό. Πάμε. Άντε ρε. 2-0, 6-4. Νικόλα, έλα ο Παντελή, μπράβο. Μπορείς. Έρχεται Λούκα.
Ήταν τόσο καλή που... Πρέπει να κάνουμε τους κατά. Έλα, γυρίζουμε. Έλα στον Νικόλα που έρχεται. Πάμε! Σίγουρα θα βαίνει κοκό, σίγουρα θα με χάσουν, θα είναι φάιμπα. Μην έπρεπε. Πάνε Νικόλα. Παντελή μουσικό. Βάλα. Μπράβο, πάμε! Κίνηση. Γιώργο, Στέγιο. Γιώργο, Στέγιο. Πιάστε καλά, πιάστε πέχει. Αριστερά ένα. Ahora, compadre. Mira, este Maragall. Κέντρο. Bravo, ρε. Γραμμή. Ξανά, μπράβο, μπράβο. Πάρε, παιδιά. Λούκα. Σιγά, ελάτε πίσω. Έρμα. Εντάξει, αν καλή, θα φέρω. Πιάστε πέχει. Πιο ανεβείτε. Sorry, Λουί μου. Ήταν καλό. Είχατε κόψει. Δεν πειράζει, ρέμισε. Στέφαν. Τρώγεται. Καλemos το πάνω στο βάζι. Πολλά καλή. Ελάτε να τα με μουσκο. Εγώ. Έχεις σκεφτεί. Εσύ που έμαθηκες τώρα, πότε ήταν μαθηκες. Λουί, μιλάτε με τον Παντελή. Παντελή στην μπάλα. Θα έχουμε λοιπόν. Μπράβο ρε Παντελή ρε. Έλα, συνέχισε. Πήραμε, μόνο. Πάνε. Το Λουί μαζί μου. Στεφάνο. Κύριε Μάκη, Χάρη. Χάρη. Έλα ρε Χριστόφορε, πιο κοντά του. Όχι. Μπράβο. Ποιο είσαστε, ποιο μιλάτε. Ο Λουίς στην μπάλα. Εντάξει Γιώργο, κάλυψε. Μπράβο ρε. Πιάστε πέχτη. Έλα εσύ. Πάει. Έλα! Πάτα του. Έλα ρε μας κάνουμε, μείνατε για μέ. Βλέπεις Χριστόφορο. Άντε. Έξω. Καείς. Ένα στο μουσκο, Στεφάνο. Πού πάει. Καλά. Γύρισε, έλα. Έλα, μη πάει. Σε κάνει μια προσπίση. Πάμε πίσω!
Άσια, Άσια. Έλα, Νίκο. Έλα, Στεφάνη. Είδαμε ο Λουί. Πολλά καλό, μπράβο. Πολλά καλό, μπράβο. Μπράβο, Χριστόφορε Βαντελή, μπράβο. Ακόμα ένας! Μπράβο. Όπα, ένα λεπτό. Όχι, όλα πολλά βάζει. Δικό μας. Δεν ξέρεις μάπτα. Χάνουμε 2-0, δεν Γυρίστε. Θέλω και εγώ, θέλω και εγώ. Ragazzi, andiamo a Oye, te lo estaba diciendo, ¿eh? bisogna mandare poi. Non all'axo per. Εγώ πρέπει να πάω, εγώ πρέπει. Πίσω, πίσω, άντε. Αριστερά, αριστερά. Bravo, Πάει. take you on, πάμε. Ωραία η μπάλα. Bravo, ρε. Bravo. Έχουμε νωρανά. Έλα, πάμε. Να βάλουμε κι άλλα. Ένα γκολ έβαλα. Έλα, πάμε. Ένα γκολ έβαλα. Έλα. Έλα, είμαστε más para έξω. Μπράβο, Λουί. Κάτι ακούστηκε. Dos fases se va. Dos φάσεις. Κίτρινη, ρε. Πάει, Φάνιος. Luigi, gola! Νωρίτε θα με Μπράβο, ρε. Έξι όλα. Έπαιρνε έναν μπράβο του κοπέλου. Γιάρη. Εγώ για... Αρκάρουν. Άντε, όπως παίξουν, ναι, αμένα αλλάξουν. Καλύτερα. Έλα. Παίζε μόνο τώρα. Γυρίσαμε τώρα. Άντε. Άντε, λίγο παραπάνω. Γύριστε. Έλα, να βρεθεί. Αμέσα. Όχι, ρε. Όχι. Έλα. Έλα, κοβίγια, άσε. Σιγά το κεφάλι. Και ο τρεις καλές εμείς. Τίποτα δεν έχει. Έλα. Πιάστε παίχτε. Συσταρισμένα. Έλα, σώνουμε. Να πεθάνεις έτσι σειρά, να κάνεις απλά, ναι. Εντάξει, αλλά χάσαμε έναν παίκτη. Έλα, ακολουθούν τον παίχτη. Είχα πολύ χώρο, όλα πάμε. Θέλει να έχει δείξει. Ζούλεψες. Εσύ είναι ένα έσυζητο. Παγιά πρέπει να απολογιόμαστε. Έλα. Σου πάρει ο άλλος και... Έλα! Στεφάνη. Πάσα εκεί. Μπράβο. Σιγέ με η μάπα. Όχι πάνω.
είναι και 15 κοπέγια, εντάξει. Δηλαδή μόλις γυρίσει 16. Θα βάλουν τελευταίο λεπτό, θα βάλουν πιο λίγο έχετε, να βάλετε. Εντάξει, 50. Όχι, 16. Ναι, όχι τα λεπτό. Πιάζουν τώρα. Έχεις. Μπράβο. Άρχισα εγώ, στέκ. Για μένα. Ο Μιχαλό, άλλα κοιτάξτε. Το κινητό, καλή κάμερα. Χάλασε λίγο, 9 πρέπει. Ξανά, τριπλάρι. Παντέλη, πίσω σου. Μείνε, μείνε. Κι εγώ. Άλλη. Έλα, έλα. Μπράβο, ρε. Άντε. Δεξιά. Κοφτάρι. Γύρισε έξω για μένα, δεν πειράζει, γύρισε έξω. Κι εγώ. Σας σου ευχή. Μπράβο. Άντε, γύρισε. Είμαστε λίγο. Ναι ρε. Το καγίνες. Στέφανος, έμπηγε μέσα. Άρης. Έλα είναι επιφανειός. Μην έχουν και πολλά. Έλα πιο κοντά. Ένα άλλος, άλλος. Κοίτα μου, ήρεμα, ήρεμα. Είναι μαγιόρο μας έχουμε την, έχουμε την. Μπράβο ρε, μπράβο ρε Στέφανο. Μπράβο. Βολάρι να φτιάξω. Έλα, πάει ο ψηλός να κάνει. Έλα πάμε. Τα χελικοτρία μου, δεν είναι. Αλλά μην με τράβησε την πίσω τη φορά. Μπράβο ρε, μπράβο ρε Στέφανο. Καλό, καλό. Πολλά καλό. Έλα. Καλό ρε, πολλά καλό. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έστε νίκη, έστε καρδιά μας. Άντε. Τροφές. Έλα, έλα. Πάμε, πάμε. Πάει, σιγόμα, λίγο. Κι εγώ. Έλα, ανοίξαμε τους. Μπράβο ρε Στέκιο, καλό, καλό, καλό. Άντε, ξανά. Χάσαν. Δεν πειράζει, πάμε, πάμε. Άντε ρε γογιά, πόσες φορές. Άντε ρε κοπήγια. Άντε, θα σε. Πρέπει να παίξεις εγώ. Έλα, έρχεται. Πιο μόλις πάσαρε. Έχεις πίσω, Μαντελή, έχεις πίσω. Μπράβο. Συμπρούμενε στην κόψη του ξηροσπύρου μας. Άντε, σπιχτάδα. Δεν το θέλουν παραπάνω που μας. Στέφανε. Ευχαριστώ. Μπράβο. Άλλος. Μπράβο σας, μπράβο Χάρη, φοβερή αποκριτή. Μπράβο ρε. Ήρεμα, κοίταμε, τον Λουίς. Τον Λουίς, πάνε τον Λουίς. Έλα στο χώρο, στο χώρο.
Δεν κράτησε, Έλα, μπέζουν. Πάνε, Λουί, εσύ. Στέφαν. Έλα. Όπα. Έλα, πάει. Γιώργο. Δεν άφησαν ο ίδιος. Νικόλατο. Παντελής πίσω. Κάμετε την κίνηση. Εκεί μας, άντε πάμε. Πάμε μακριά. Στέφανε γύρισε, Στέφανε. Αύριο. Έλα, Γιώργος, ζήτα. Σιάμα. Αριστερά. Πάει. Πάμε. Μπράβο! Μπράβο, Ρούγα. Μπράβο, ρε Χριστόφορε. Έλα, Νικόλα. Μπράβο. 7-6. Πώς συνταγή. Γκολ ο Χριστόφορος. Πώς τους συνάδελφους, βάλουμε Δύο απλά. μέτρα πες. Έλα, ρε, άντε, ρε. Ποιο Παίζουν, λεπτάμι. παίζουν. Να χωδούσουν τώρα. Επιφάνειο. Τώρα άλλον τυχαίο. Τέρμα. Μείνε, πορτάρι. Παίζετε, πάμε. Έλα. Σουτ. Πάτε όλο, χέρι σάζα, ρε. Σοβαρό. Δεν έδωθηκε, να. Θα το δει την αρχή. Τώρα σίγουρα θα μέχρι και 10 μαρτιάνη. Ήταν κρίμα να χάσουμε. Ναι ρε, ήταν κρίμα. Άντε ρε, βάλει, βήμα. Εδώ καχάσκε δέρματα ρε. Πολλά τζουλά. Βουρήσετε και εσείς, βουρήσατε και εμείς. Τα τέρμα θα λίγο πιο ώρα πάλι. Το έναν πάσα ράσο αγάμι σου με μπαρ. Εντάξει ρε. Μάγα. Τα δικά σας με σπόντου. Έπα, χάρισε ρε. Δεν θα κάνεις. Βέρασες την και το πάει με τα ρέστα. Δεν είπα ήμασταν καλύτεροι. Είπα εν ήσασταν καλύτεροι. Νικότσο, έκοψες όμως πολλά ρε. Ωραία να είναι, κάθε ούλη. Δεν